Όσο δεν μου έμαθε το σχολείο, αλλά μου τα δίδαξε η σεζόν. Faye Edition. Καλησπέρα, είμαι η Faye και αυτό το επεισόδιο είναι για τη σεζόν που κάνω από το 2022 μέχρι σήμερα. Όπως είχα πει και στο πρώτο επεισόδιο, που αν δεν το έχεις ακούσει πήγαινε κάτω τώρα, δεν ήμουν ποτέ ο τύπος που λέει θέλω να πάω να δουλέψω στη Μύκονο μες στο Καύσωνα, μες στην ένταση κάθε μέρα. Αλλά life happened και κάπως έτσι ξεκίνησε η πρώτη χρονιά, το 2022. Ξέρεις πως πάει, κάθε χρόνο λες φέτος δεν πρόκειται να ξαναπάω και κάθε χρόνο τσακ χτυπάει ένα τηλέφωνο τέλη Φεβρουαρίου και λες και εσύ εντάξει άντε μια τελευταία φορά για να κλείσει ο κύκλος και τελικά ο μόνος κύκλος που κλείνει είναι το POS όταν τελειώσει το χαρτί. Αυτό που έχω καταλάβει εγώ είναι ότι η σεζόν είναι το αντίθετο του σχολείου. Στο σχολείο είχες πρόγραμμα, στη σεζόν έχεις πρόβλημα. Αλλά πάμε λίγο πίσω στο 22, πρώτη σεζόν. Ήμουν ενθουσιασμένη, ξέρετε, πίστευα ότι θα ζω κάτι σαν το Emily in Mykonos. Έβαλα και αλιά ηλίου, πήρα powerbank, έφτιαξα και playlist για τα ρεπό. Που τα ρεπό στη Μύκονο είναι κάτι σαν τον Άγιο Βασίλη για ενήλικες. Όλοι τα λένε, αλλά κανείς δεν τα βλέπει. Για το 2022 δεν έχω να πω τόσα πράγματα σε προσωπικό επίπεδο, γιατί ήταν περισσότερο το να μάθω τη δουλειά, το να μάθω να λειτουργώ με τέτοιο κόσμο, γιατί η σεζόν προφανώς είναι τελείως διαφορετικός κόσμος από τις πόλεις, είτε Αθήνα είτε Θεσσαλονίκη, όπου έχει συνηθίσει να δουλεύει ο καθένας, είτε σε χωριό. Είναι τελείως άλλος κόσμος. Οπότε ναι, το 22 δεν έχω να πω κάτι άλλο, ήταν αυτό περισσότερο να μάθω. Πάμε όμως το 2023, η χρονιά που ήμουν πολίτρια σε σουβενίρ και ένιωσα ότι δουλεύω σε reality. Η δεύτερη μου σεζόν, λίγο πιο υποψιασμένη προφανώς, λίγο πιο σκληραγωγημένη, αλλά καθόλου έτοιμη για το παρανοϊκό τσίρκο που λέγεται τουρίστα σε σουβενίρ shop. Θυμάμαι χαρακτηριστικά βράδυ Ιουλίου, μέσα στη χώρα τώρα 37 βαθμοί, υδρότας και μπαίνει μέσα ένας τύπος με βερμούδα, κρόξ και γυαλί ηλίου, νύχτα, γιατί εμείς ήμασταν ανοιχτά μέχρι 4 το βράδυ, souvenir shop τώρα σας λέω, δεν δούλευα σε κάποιο κλαμπ ή κάτι, φανταστείτε. Και τέλος πάντων πλησιάζει, πιάνει ένα μαγνητάκι που γράφει Mykonos Vibes, το κοιτάει σαν να είναι έργο τέχνης και με ρωτάει «Excuse me, αυτό το μαγνητάκι έχει Bluetooth?» Bluetooth, το μαγνητάκι που κάνει 2 ευρώ και το φτιάχνει κυριολεκτικά η γιαγιά της Ειρήνης στην Καλαμάτα. Τέλος πάντων τον κοίταξα μέσα στην ψυχή, μου κόβηκε το αίμα, ένιωσα τα εγκεφαλικά μου κύτταρα να φεύγουν με Ryanair και του λέω όχι, το Bluetooth δεν έχει Bluetooth, αλλά αν το βάλεις στο ψυγείο σωστά παίζει chill μουσική από μόνη της. Χαμογέλασε, το πήρε και πήρε και δεύτερο και για το κολλητό του. Και κάπου εκεί κατάλαβα, δεν είμαι πολίτρια, είμαι εκπρόσωπος πολιτισμού. Διπλωμάτισα και λίγο stand-up comedian, ίσως. Επίσης, είχαμε και τους άλλους τους τουρίστες, τους αγαπημένους μου, που δοκίμαζαν καπέλα και με ρωτούσαν άμα θα μπορούν να το βρέξουν λίγο για να δουν άμα στεγνώνει γρήγορα. Καταλαβαίνετε την ψυχολογική μου κατάσταση εκείνη την ώρα. Μπορείτε να καταλάβετε, δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω. Άλλους που μπαίνανε για να ρωτήσουν αν ξέρω που είναι το νάμος και εν τέλει μέναν 40 λεπτά μέσα στο μαγαζί και φεύγανε χωρίς να αγοράσουν τίποτα. Το 2024 παρόλα αυτά, εκεί πια είχα ξεπεράσει τον εαυτό μου. Είχα κατέβει ενθουσιασμένη στη σεζόν, είχα κατέβει όλο ενέργεια. Είχα τον εργοδότη μου από πέρσι, είχαμε μια καλή συνεργασία, οπότε λέω γιατί όχι, ας κατέβω να δω πώς θα πάει όλο αυτό, μου είχε τάξει και κάτι παραπάνω, οπότε καταλαβαίνετε δεν θέλει και πολύ ο άνθρωπος. Αλλά ναι, όπως είπα είχα ξεπεράσει τον εαυτό μου το 24, έκανα ταμείο με τα μάτια κλειστά, ξεχώριζα τα μαγνητάκια από τη μυρωδιά, ήμουν γενικά πολύ γρήγορη. Σε εγρήγορση, όχι ότι τις άλλες χρονιές δεν ήμουν, απλά καταλαβαίνετε, όσο πιο πολύ εξασκήσετε, τόσο πιο καλά πάει αυτό. Είχα γίνει και GPS, ήξερα όλα τα μέρη γιατί οι τουρίστες με είχαν ταράξει τις ερωτήσεις. Πού είναι αυτό, πού είναι το άλλο. Μετά από κάποια στιγμή, θες δεν θες, τα μαθαίνεις κι εσύ. Από το 2024, τουλάχιστον με τους εργοδότες μου, δεν είχα κάποιο θέμα. Από θέμα δουλειάς, κουραζόμουν, δούλευα 10 ώρα και κάποιες ώρες και 12 ώρα αν χρειαζόταν. Εγώ άνοιγα, εγώ έκλεινα συνήθως. Τύχαινε κάποιες ώρες να είμαστε και 2 άτομα.
Ενώ σε όλα τα άλλα μαγαζιά ήταν 2 άτομα. Αυτό ήταν η μόνη αδικία που είχα νιώσει. Επειδή ήταν όμιλος το μαγαζί που ήμουνα, σε όλα τα μαγαζιά ήταν πάντα 2 άτομα. Εμένα όμως πάντα με αφήναν μόνη μου, γιατί μπορούσα να κάνω και άνοιγμα και κλείσιμο πολύ εύκολα, ενώ άλλοι δεν μπορούσαν να σηκώσουν κάποια πράγματα, δεν ξέρω. Με βλέπαν σαν πολύ δυνατή, ότι μπορώ να τα καταφέρω μόνη μου. Εμένα ποτέ αρχικά δεν με έχουν κλέψει, πάντα τους έπαιρνα πρέφα, ειδικά κάτι Ιταλούς. Γιατί εντάξει, όσοι δουλεύουν κάτω στη χώρα ξέρουν τι γίνεται με τους Ιταλούς. Και εκτός αυτού και σε άλλα μαγαζιά που ήταν 2 άτομα, και τα άλλα μαγαζιά, υποσημείωση τώρα, είναι πολύ πιο μικρά από αυτό που ήμουν εγώ. Αυτό που ήμουν εγώ ήταν το πιο καινούριο και το πιο μεγάλο. Οπότε εκεί πέρα είχε ο άλλος πιο πολύ χώρο. Τέλος πάντων είχε πολύ κόσμο κάποιες φορές και δεν έβλεπες όλους τους πελάτες. Επειδή άμα είναι μεγάλο το μαγαζί δεν μπορείς να είσαι παντού άμα είσαι μόνη σου. Ενώ σε άλλα μαγαζιά που ήταν 2 άτομα πάντα τυχαίναν να τους κλέβουνε. Και ναι, δεν ξέρω γιατί γινόταν αυτό. Ήταν θέμα τύχης δικής μου, ήταν θέμα τύχης δικής τους, δεν ξέρω. Αλλά ναι, ήταν και αυτό ένα θέμα πάντα. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ με το 2024, αυτά ήταν πάνω κάτω τα πράγματα που ήθελα να πω. Πάμε τώρα στο 2025 και όσο λέω κάθε χρόνο δεν θα ξαναπάω, τόσο ξαναπάω, γιατί η αλήθεια είναι όσο χαοτική κι αν είναι η σεζόν, κάτι σε τραβάει πίσω. Ίσως είναι ο ήλιος, ίσως είναι τα λεφτά, ίσως το σύνδρομο της Στοκχόλμης, δεν ξέρω. Εδώ είναι η σεζόν που είμαι στο γραφείο, στο λογιστήριο, παραγγελίες σε κάβα, τηλεφωνικό κέντρο, οικονομικά, τιμολόγια, emails, all inclusive που λένε και στο χωριό μου. Εγώ για να καταλάβετε έκανα πωλήσεις και acting μαζί. Πελάτης, παράδειγμα τώρα θα σας δώσω. Έχεις κάτι πιο premium αλλά φθηνό? Τώρα εγώ να πω ότι το premium δεν πάει με το φθηνό. Να το πω, θα το πω σε εσάς. Στο πελάτη δεν μπορούσα να το πω, οπότε του είπα ότι έχω νερό. Άλλες τώρα, το ροζέ αυτό το κρασί γιατί κάνει 32 ευρώ, εγώ. Επειδή το νησί λέγεται Μύκονος και όχι Lidl, το είπα από μέσα μου προφανώς, απ' έξω χαμογέλασα και είπα είναι εισαγόμενο και πάει τέλεια με σούσι. Μετά σε επίπεδο multitasking, χαμός. Μια κανονική στιγμή στο πόστο μου τώρα θα σας πω. Πιάνω POS, περιμένει πελάτης να χτυπήσει κάρτα. Σκάει τηλέφωνο από courier. Έρχεται πελάτης που μιλάει γαλλικά. Εκεί εγώ τα παθαίνω όλα. Γιατί ξέρετε πως είναι οι Γάλλοι, δεν μιλάνε αγγλικά. Και που ξέρουνε, δεν είναι ότι δεν ξέρουνε. Αυτό είναι το θέμα. Επίτηδες το κάνουνε. Μετά από πίσω να φωνάζει έφυγε ο οδηγός με το λάθος μπουκάλι. Και εγώ εκεί το χαμόγελο του Τζόκερ και προσπαθώ να μην φρικάρω. Μετά έχουμε τα λογιστικά για πολύ ψαγμένους. Το σχολείο σε μαθαίνει αριθμητική. Η σεζόν σε μαθαίνει να εντοπίζεις 3 λεπτά απόκληση στο ταμείο, ενώ έχεις να φας από χθες και πάντα φταίει ή η ζέστη ή ο εκτυπωτής ή θα είναι ανάδρομος κάποιος πλανήτης. Γενικά είναι ένα χάος η ψυχολογική μου κατάσταση αυτή τη στιγμή, ανυπομονώ να τελειώσει η σεζόν, γιατί όλα αυτά τώρα που σας λέω για το 25 τα ζω αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ότι είναι κάτι που έχει φύγει, τα ζω εγώ καθημερινά. Τέλος πάντων, θα σας σχολιάσω τώρα λίγο γρήγορα έτσι τους πελάτες για να καταλάβετε τα vibes που βιώνω. Έχουμε Ιταλούς που θέλουν σπρίτς με αίσθηση μάγκο και τιμή φοιτητική, Άραβες που ρωτάνε αν η σαμπάνια έχει πιστοποίηση χαλάλ και Έλληνες κλασικούς που γυρνάει το μπουκάλι και λέει αυτό το κρασί δεν είναι ροζέ, είναι ροζ. Το ροζ είναι άλλο. Και φυσικά το κλασικό, ξέρω το αφεντικό θα το κανονίσει εκείνος. Και εμένα τι με θες, γιατί μου μιλάς αμήν. Πάνε μίλα σε αυτόν. Αυτοί μου σπάνε πολύ τα νεύρα, είναι η αλήθεια. Αλλά εντάξει, το διαχειρίζομαι ακόμα. Αλλά ναι, πάντα στη σεζόν οι φωνές είναι πιο δυνατές, οι πελάτες πάντα βιάζονται και εσύ πάντα προσπαθείς να ισορροπήσεις μπουκάλια, αποδείξεις ρέστα και delivery μέσα σε ένα σοκάκι που είναι μικρότερο από το σαλόνι μου. Η πώληση όμως δεν είναι απλά να δώσεις το προϊόν, είναι να καταλάβεις τι θέλει ο άλλος πριν το πει. Θες κάτι ελαφρύ, θες κάτι να εντυπωσιάσεις αλλά να μην φαίνεται ότι πληρώσεις πολύ. Θες κάτι να πεις γιορτάζω αλλά χωρίς να πεις πνιγώ τον πόνο μου. Γίνεσαι ψυχολόγος, πολίτρια και λίγο μάγισσα.
Και εγώ τα έχω αναπτύξει όλα αυτά τώρα. Έχω πάει σε άλλο level. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό ή κακό, αλλά ναι, μπορεί το σχολείο να μου έμαθε εξισώσεις, γεωγραφία και πότε έγινε η Επανάσταση, αλλά η σεζόν μου έμαθε πότε να μιλάω, πότε να σωπαίνω και πότε να εξαφανίζομαι από το μαγαζί για 5 λεπτά να αναπνεύσω. Επίσης μου έμαθε πώς να γελάς με τα νεύρα σου, να έχεις 10 πράγματα να κάνεις και να λες «ΟΚ, ένα-ένα θα γίνουν», να σε ρωτάνε για προσφορές στις 3 το πρωί και να μην ουρλιάζεις, να είσαι ευγενική και να είσαι και γρήγορη. Και κάποιες μέρες απλά να είσαι. Γιατί τελικά σεζόν δεν σημαίνει απλά δουλειά, σημαίνει εμπειρία, ιστορίες, αντοχή και το πιο σημαντικό, να βρεις χιούμορ ακόμα και μέσα στο χαμό. Αν ήσουν ή είσαι ή σκέφτεσαι να πας σεζόν, σου εύχομαι να βρεις αυτό που ψάχνεις, λεφτά, εμπειρία ή απλά υλικό για επόμενο podcast. Καλή ώρα σαν εμένα. Είμαι η Φέη και αυτό ήταν το δεύτερο επεισόδιο του podcast μου. Αν σου άρεσε κάνε ένα follow, στείλ το στους φίλους σου και εσύ που δουλεύεις ακόμα στη σεζόν, κουράγιο. Πλησιάζει Οκτώβρης. Τα λέμε στο επόμενο. Εκτός αν σκάσεις και μια παραγγελία 12 το βράδυ με μια παλέτα Moet και γρήγορα. Θέλω να παγώσουν. Έχουμε και τέτοιους πελάτες. Φιλάκια!